Στην Αττική βρίσκεται η πιο παράξενη εκκλησία της Ελλάδας. Ο λόγος για μια όχι και τόσο γνωστή εκκλησία στο ευρύ κοινό, η οποία βρίσκεται στον ημιτό. Θα ακούσει να την αποκαλούν και τρίπια εκκλησία. Ουσιαστικά, η εκκλησία αυτή είναι χτισμένη μέσα σε σπηλιά. Το εξοκλήσι της ανάληψης του Ιησού είναι στην πραγματικότητα ένα ανοιχτό εκκλησάκι σε μια σπηλιά κύλη. Είναι πάντα πολύ περιποιημένο και καθαρό και γι' αυτό φροντίζουν οι κάτοικοι της περιοχής που το προσέχουν. Η κατασκευή του μάλιστα είναι τέτοια ώστε να είναι πάντα ανοιχτό σε όλους, όλες τις ημέρες και τις ώρες, όλες τις εποχές του χρόνου. Ευκαιρία να το επισκεφθείς αν δεν το έχεις ήδη κάνει. Από άκρη σ' άκρη στην Ελλάδα, σε κάθε σου ταξίδι, θα συναντήσεις εκκλησίες και μοναστήρια, σε βουνά, ακτές, ακόμη και χτισμένες μέσα σε βράχια. Πολλές από τις εκκλησίες και τις μικρές μονές της Ελλάδας ξεχωρίζουν όχι μόνο για την ιστορία τους, αλλά και για την αρχιτεκτονική τους. Προσφέρουν στον επισκέπτη στιγμές κατάνοιξης και γαλήνης, ενώ παράλληλα προκαλούν δέος σε όποιον βρεθεί εκεί. Το κανάλι μας ξεχώρισε και παρουσιάζει 4 ακόμα από τις πιο παράξενες εκκλησίες της Ελλάδας που αξίζει να επισκεφθείτε έστω και μία φορά στη ζωή σας. Παναγία Κακαβιώτισσα, Λίμνος. Δεύτερη στη λίστα βρίσκεται η ιδιαίτερη εκκλησία της Ελλάδας, η οποία δεν έχει οροφή. Πρόκειται για ένα πολύ ξεχωριστό και ιδιαίτερο εξοκλήσι που δεν θα συναντήσει συχνά. Η Παναγία Κακαβιώτισσα βρίσκεται στο όρος Κάκαβος, από το οποίο πήρε και το όνομά της, και χτίστηκε περίπου το 1300. Στην πραγματικότητα διαθέτει μόνο τοίχους, καθώς είναι χτισμένη μέσα σε μια σπηλιά, ανάμεσα στα επιβλητικά βράχια και δεν έχει οροφή. Μοναχοί είχαν καταφύγει εκεί για ένα διάστημα, ώστε να γλιτώσουν από επιδρομές Τούρκων. Αγία Θεοδώρα, Αρκαδία. Μία από τις πιο φημισμένες εκκλησίες της Ελλάδας και όχι άδικα. Η Αγία Θεοδώρα είναι φυσικά γνωστή για το γεγονός ότι έχει 17 δέντρα στη στέγη της. Πράγμα το οποίο δεν συναντάς παγκοσμίως πουθενά άλλου. Ο ναός της Αγίας Θεοδώρας, που βρίσκεται στην Πελοπόννησο και συγκεκριμένα στην Αρκαδία, έχει μπει στο βιβλίο Guinness ως θαυμαστό ναΐδριο. Πολλές είναι οι ιστορίες και οι θρύλοι που συνοδεύουν τη συγκεκριμένη εκκλησία με τα δέντρα που ξεπηδούν από μέσα της να φτάνουν τα 20 μέτρα. Οι κορμοί των δέντρων σκίζουν τη στέγη, ενώ ρίζες δεν βλέπεις, αλλά αυτές ποτίζονται από το τρεχούμενο νερό που τρέχει ακριβώς δίπλα. Αγία Φωτεινή, Μαντινία. Η Αγία Φωτεινή στη Μαντινία είναι χαρακτηρισμένη όχι μόνο μία από τις πιο παράξενες εκκλησίες στην Ελλάδα, αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο. Το παρατηρείς ήδη όταν την κοιτάς εξωτερικά. Αυτό οφείλεται αφενός στη διαφορετικότητα των υλικών, αλλά και στην ιδιαίτερη αρχιτεκτονική που έχει. Ουσιαστικά, έτσι όπως είναι χτισμένη, δεν μπορείς να την κατατάξεις σε κάποια συγκεκριμένη αρχιτεκτονική. Ο τρόπος που έχει κατασκευαστεί την κάνει να συνδυάζει στοιχεία της αρχαίας Ελλάδας με το χριστιανικό πνεύμα. Η θεμελίωσή του έγινε το 1969 και τα εγγένεια το 1978. Η ιδιαιτερότητά της είναι εξίσου μεγάλη και στο εσωτερικό της. Παναγία Παρηγορήτισσα, Άρτα. Στην Άρτα βρίσκεται επίσης μία από τις πιο παράξενες εκκλησίες της Ελλάδας. Ο λόγος για την Παναγία την Παρηγορήτισσα. Το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό της βρίσκεται στην αρχιτεκτονική της και συγκεκριμένα στον τρούλο της. Στην πραγματικότητα, ο τρούλος της συγκεκριμένης εκκλησίας μοιάζει να αιωρείται από επιλογή του πρωτομάστρου της εποχής που ανέλαβε την κατασκευή της. Ο στόχος ήταν να κρατήσει τον τρούλο στον οποίο δεσπόζει το ψηφιδωτό του Παντοκράτορα ορατό από την είσοδο, και το πέτυχε, τοποθετώντας τους κύονες με συγκεκριμένο τρόπο στο εσωτερικό της.